πατάτες. Πατάτες τους έχουν πετάξει. Πατάτες Όχι, είναι. δεν τρώνε. Πολύ πατάτες, πέτρεψαν λογική. Καλά, αυτή είναι απίστευτη τηλεπώνητος, έτσι. Α, τρώνε αυτά, βλέπεις. Χάρη, Γιάννη, κοίταξε τώρα τι τραβάω, δες. Είμαστε και τυχεροί που βγήκαν, επειδή κάνει κρύο και δεν βγαίνουν. Κοίτα που κουνάει την ουρά του. Ρε πείτε. Αυτό είναι μαρούλι τρώνε, τους βλέπεις. Γεια Σε ένα σύστημα. Κοίταξε όλα τι σύστημα έχει, Γιάννη, κοίτα. Ωραίο. Δες. Μάγκας. Μα δες μωρέ πως τρώει αυτό, δες. Με το χέρι του τρώει. Τι κάνουνε. Οχ, ανάβαση. Μας κοιτάνε ομαδικός. Πώς θα είναι σίγουρα τυφλοπόνητες. Ναι. Τυφλοπόνητες, έχω όλες κάπου τρύπες. Άπειροι είναι, Έλεος. ένα, δυο, πέντε. Γι' αυτό μου αρέσουν οι ζωολογικοί κήποι. Έχουν παράωρα ζώα. Οι παράωρες συνήθειες. Ω, μιλάμε τώρα, απόλαυση. Κοίτα εδώ. Κοίτα πώς μας σουλάνε. Θα κυνηγήσει την κάμερα καμιά ώρα. Είμαι έτοιμος για το ντοκιμαντέρ του BBC, εδώ συζητώ. Σ' ακούς άλλες, Καμίλε?